Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Planet X Neptune ή αλλιώς Fall of Cybertron Sludge. Και όπως βλέπετε, ο Sludge έρχεται με ένα μεσαίο μεγέθους κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Τίποτα πάνω και κάτω, τίποτα το ιδιαίτερο αριστερά και δεξιά. Και από την πίσω πλευρά βλέπουμε το λογότυπο της Planet X και από κάτω γράφει Neptune. Ας πάμε να δούμε και τα παρελκόμενα της φιγούρας. Και εδώ έχουμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ήρθε με αυτά εδώ τα καλύματα για βίδες. Τα βάζεις αυτά επάνω στη φιγούρα για να κρύψεις τις βίδες. Ήρθε επίσης με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Βλέπετε εδώ πέρα τον Sludge στην ρομπότ μορφή του. Και από πίσω τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Και φυσικά ήρθε με τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Τίποτα από την πίσω πλευρά. Ας πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Planet X Neptune ή αλλιώς Fall of Cybertron Sludge στην καταπληκτική δεινόσαυρο μορφή του. Ο Sludge είναι ένας βροντόσαυρος, όπως φαίνεται άλλωστε. Είναι βασισμένος στο βιντεοπαιχνίδι Fall of Cybertron. Όσοι δεν έχετε παίξει το παιχνίδι, σας συνιστώ να το παίξετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ειδικά στο multiplayer του είναι πολύ διασκεδαστικό. Και όπως βλέπετε, δείτε τι ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες έχει. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Όλα αυτά εδώ πέρα που έχει εδώ, τα κόκκινα, το γκρι, το κίτρινο, όλα αυτά πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Ο Sludge μπορεί να ανοίξει το στόμα του, επίσης μπορεί να γυρίσει το κεφάλι. Εδώ πέρα επίσης λυγίζει σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Τίποτα στην ουρά. Τα πόδια πάνε πάνω κάτω και τα δύο. Πάνε μέσα έξω. Περιστρέφονται εδώ πέρα στο γόνατο και λυγίζουν εδώ πέρα στο γόνατο. Ωραία η άρθρωση που έχει ο Sludge στη δεινόσαυρο μορφή του. Επίσης ο Sludge ήρθε και με 4 όπλα. Ήρθε με 2 σφυριά. Πάρα πολύ ωραία. Και με 2 όπλα. Και φυσικά μπορούμε να τα βάλουμε επάνω του, χρησιμοποιώντας αυτές εδώ πέρα τις τρύπες που έχει εδώ πέρα στα πλάγια, στα πόδια του. Τώρα για να βάλουμε το ένα το σφυρί, ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα, βάζουμε αυτό εδώ κατά μέσα και θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, θα ενωθεί με αυτές εδώ πέρα τις υποδοχές και είναι κάπως έτσι. Και μένουμε με αυτό εδώ πέρα το σφυρί, το οποίο ήδη μπορείτε να το βάλετε εδώ πέρα, αλλά θα φαίνεται πολύ χαζό, ή αλλιώς αυτό που κάνω εγώ είναι να το κουβαλάει εδώ πέρα στο στόμα του. Και έτσι έχει όλα του τα όπλα επάνω του. Θα σας δώσω τώρα και μια σύγκριση μεγέθους να τον δούμε με τα άλλα Dinobots. Και εδώ θα δούμε τον Sludge δίπλα στον Fall of Cybertron Grimlock και στον Fall of Cybertron Snarl.
Όπως βλέπετε δείχνουν πάρα πολύ ωραία μαζί. Ανυπομονώ να πάρω και τον Swoop και τον Slug. Όπως επίσης η Planet X θα βγάλει και τον δικό της Grimlock, τον οποίο επίσης θέλω να πάρω μελλοντικά. Επίσης μπορούμε εδώ πέρα τα πόδια να τα ανεβάσουμε ένα κλικ κατά πάνω, για να, άμα θέλουμε να χαμηλώσουμε λίγο το σώμα του λίγο πιο κάτω, και βλέπετε τώρα κοιτάει λίγο πιο πάνω ο Sludge. Εμένα μου αρέσει να τον έχω έτσι, με τα πόδια να είναι λίγο ανεβασμένα πιο πάνω. Αυτό το πιο πάνω είναι για τη ρομπότ μορφή κυρίως, αλλά οκ, δουλεύει και έτσι. Ας πάμε να τα μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή. Η μεταμόρφωσή του θα έλεγα ότι είναι αρκετά εύκολη. Για αρχή θα ανεβάσουμε αυτό εδώ το κεφάλι κατά πάνω. Θα ξεδιπλώσουμε από εδώ πέρα τα πόδια. Έτσι ακριβώς. Θα κατεβάσουμε αυτά εδώ προς τα κάτω. Θα βάλουμε τα πόδια κατά μέσα. Θα γυρίσουμε το κεφάλι προς την άλλη πλευρά. Έτσι ακριβώς. Θα φέρουμε αυτό εδώ κατά πάνω και θα το γυρίσουμε και θα το κουμπώσουμε εδώ πέρα στο στήθος. Τα χέρια θα ανεβάσουμε τους ώμους ένα κλικ κατά πάνω. Έτσι ακριβώς. Για να βγάλουμε τα χέρια, ανοίξτε από εδώ πέρα το δεινόσαυρο πόδι και τραβήξτε τη γροθιά προς τα έξω. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Ερχόμαστε εδώ πέρα πίσω. Ανοίγουμε αυτά εδώ. Ξεκουμπώνουμε την ουρά από εδώ. Τη γυρίζουμε προς τα εδώ. Αυτά εδώ τα βάζουμε κατά μέσα. Έτσι. Και εδώ αυτό λίγο το σημείο είναι λίγο μπέρδεμα. Λοιπόν, δεν ξέρω άμα βλέπετε τώρα εδώ πέρα στην κάμερα, έχει μια υποδοχή και έχει δύο τρύπες. Αυτή τη στιγμή η υποδοχή είναι στην κάτω τρύπα. Εμείς θα το ξεκουμπώσουμε από την κάτω τρύπα και θα το σηκώσουμε κατά πάνω να το βάλουμε στην από πάνω τρύπα. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Και αφού το κάναμε αυτό, φέρνουμε το δεινόσαυρο κεφάλι κατά πάνω, εδώ πέρα μέσα, σηκώνουμε και αυτό κατά εδώ και θα δείτε έχει αυτές εδώ πέρα τις υποδοχές, θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Ισιώνουμε αυτά καλύτερα και ο Fall of Cybertron Sludge είναι έτοιμος στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Και όπως βλέπετε, μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, πραγματικά φοβερή απεικόνιση του Fall of Cybertron Sludge από το βιντεοπαιχνίδι, πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες, φοβερός σχεδιασμός, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, ωραία εύκολη μεταμόρφωση, πολύ ωραία σχεδίαση,
ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες παντού, από τα πόδια, στα χέρια, εδώ στο σώμα, πάρα πολύ ωραίος. Ο Sludge κιόλας έχει πάρα πολύ ωραία άρθρωση. Το κεφάλι πηγαίνει πάνω κάτω, περιστρέφεται 360 μοίρες. Τα χέρια επίσης περιστρέφονται 360 μοίρες, πάνε λίγο κατά πάνω. Περιστρέφονται εδώ πέρα στον αγκώνα, λυγίζουν εδώ πέρα στον αγκώνα. Βλέπετε πόσο σφιχτές είναι οι αρθρώσεις. Τα χέρια ανοίγουν, κλείνουν. Έχουμε και περιστροφή στην γροθιά, πάρα πολύ καλό αυτό. Έχουμε και περιστροφή στη μέση. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στο πόδι, λυγίζουν εδώ πέρα στο γόνατο και οι πατούσες έχουν μια πάρα πολύ μικρή κίνηση πάνω κάτω. Επίσης αυτά εδώ στους ώμους πηγαίνουν μέσα έξω. Εδώ πέρα, αυτά εδώ πέρα μπορείτε να τα βάλετε όπως θέλετε εσείς. Εγώ μου αρέσει να τα έχω εδώ πέρα στις άκρες. Άμα θέλετε μπορείτε να τα βάλετε και εδώ πέρα πίσω, να καλύβουν όλη την πλάτη. Ο Sludge έχει κιόλας πάρα πολύ ωραίο οπίστιο φωτισμό. Βλέπετε πως γυαλίζουν, πως λαμπυρίζουν τα μάτια του. Πάρα πολύ ωραίο πρόσωπο, πολύ μου αρέσει το πρόσωπο του και έχει πάρα πολύ όμορφο οπίστιο φωτισμό. Φοβερός, πάρα πολύ ωραίος. Ένα ελάττωμα που μπορώ να βρω στον Sludge είναι, επειδή έχει όλο αυτό εδώ πέρα το backpack εδώ πέρα πίσω, είναι πολύ βαρύς κατά πίσω και όλη την ώρα πέφτει κατά πίσω. Υπάρχει μια προσωρινή λύση για αυτό το πρόβλημα, ας το πω. Εδώ πέρα τα πόδια του μπορούμε να βγάλουμε την πατούσα προς τα έξω, να τη γυρίσουμε και να το αφήσουμε έτσι. Και έτσι δημιουργούμε ένα τακούνι. Το κάνουμε και από το άλλο το πόδι. Είμαστε κάπως έτσι. Και τώρα ο Sludge κάθεται πολύ καλύτερα. Όπως βλέπετε δεν πέφτει τώρα. Αυτό το βοηθάει. Εγώ προτιμώ να τον έχω έτσι με αυτά εδώ πέρα τα τακούνια. Δεν δείχνει άσχημο κιόλας, οπότε ναι, γιατί όχι. Φυσικά μπορεί να κρατήσει και τα όπλα του πάρα πολύ εύκολα. Και άμα θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και τα όπλα του εδώ πέρα πάνω. Και όπως βλέπετε τώρα ο Sludge είναι full εξοπλισμένος με όλα του τα όπλα. Πραγματικά πάρα πολύ γαμάτος, πάρα πολύ ωραίος. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους για να το δούμε πως είναι δίπλα σε άλλες φιγούρες. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Grimlock. Ο Grimlock κανονικά θα πρέπει να είναι λίγο πιο ψηλός από τον Sludge, αλλά ok, η Planet X θα μας δώσει τον δικό της Grimlock, οπότε περιμένουμε με ανυπομονησία. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Sunwave. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον War for Cybertron Cliff Jumper. Και δίπλα στον Fall of Cybertron Shockwave και στον Custom Fall of Cybertron Nemesis Prime. Όπως βλέπετε, τα Dinobots δείχνουν καλύτερα δίπλα σε Deluxe Class
φιγούρες. Ο Sludge είναι μια Voyager Class φιγούρα. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πάλι σε βροντόσαυρο μορφή. Για αρχή θα βάλουμε μέσα τις γροθιές. Έτσι ακριβώς. Θα έρθουμε εδώ πέρα πίσω. Θα ανοίξουμε την ουρά του. Θα ενώσουμε την ουρά. Έτσι ακριβώς. Μετά θα ανοίξουμε αυτά εδώ προς τα έξω. Θα βγάλουμε το κεφάλι του δεινόσαυρου προς τα κάτω και θα το γυρίσουμε από την άλλη πλευρά. Μετά, τι κάνουμε μετά? Βγάζουμε από εδώ πέρα αυτή την υποδοχή και την πάμε στην κάτω τρύπα που είναι για την δεινόσαυρο μορφή. Ωραία. Κλείνουμε και την ουρά κατά μέσα έτσι. Βγάζουμε αυτό εδώ προς τα έξω. Κλείνουμε αυτό εδώ. Έτσι ακριβώς. Κατεβάζουμε τα πόδια προς τα κάτω. Και άμα θέλουμε του δίνουμε ένα κλικ προς τα κάτω. Αλλά εμένα μου αρέσει να τα έχω κατά πάνω. Αυτό είναι καθαρά δική σας προτίμηση. Και τι κάνουμε εδώ στα πόδια? Βγάζουμε τα πόδια του δεινοσαύρου προς τα έξω. Έτσι ακριβώς. Σηκώνουμε αυτά εδώ κατά πάνω. Έτσι. Και τώρα θα πρέπει να γυρίσουμε το πόδι κατά πίσω, έτσι ώστε αυτή η τρύπα να ενωθεί με αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο αυτό εδώ το σημείο, αλλά έτσι και το κάνετε κάποιες φορές θα σας φανεί πιο εύκολο για να το κάνετε. Και αυτά εδώ πέρα τα δύο θα πρέπει να ενωθούν μεταξύ τους. Είναι λίγο δύσκολο αυτό εδώ πέρα το σημείο. Οκ, μπήκανε. Αυτά εδώ τα κατεβάζουμε προς τα κάτω. Κατεβάζουμε τα πόδια, τα γυρίζουμε στη σωστή πλευρά. Έτσι ακριβώς. Κατεβάζουμε το κεφάλι προς τα κάτω. Κατεβάζουμε αυτό εδώ προς τα κάτω. Ξεκουμπώνουμε από εδώ πέρα το στήθος, το φέρνουμε κατά μπροστά, το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά, έτσι ακριβώς, και θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα, δεν ξέρω άμα φαίνεται καλά στην κάμερα τώρα, θα πρέπει να ενωθεί με αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Εδώ πέρα όμως έχουμε ένα θεματάκι. Αυτό εδώ όσο και να προσπαθώ, και το έχω δει και σε άλλους επίσης που έχουν την ίδια φιγούρα, αυτό δεν λέει να καθίσει μέσα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνανε αυτό να είναι έτσι. Είναι λίγο ενοχλητικό. Για μένα αυτό είναι το μοναδικό σοβαρό ελάττωμα της φιγούρας.
το ότι δεν κλείνει σωστά το στήθος εδώ πέρα κάτω στη δεινόσαυρο μορφή. Βλέπετε έχει καθίσει, ok, το κρατάει, αλλά δεν είναι και εντελώς σίγουρο ότι δεν θα ξεκουμπώσει από εκεί πέρα κάτω εάν παίξετε λίγο με την φιγούρα. Και ο Sludge είναι πίσω στην βροντόσαυρο μορφή του. Πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, φανταστική απεικόνιση του Sludge από το βιντεοπαιχνίδι του Fall of Cybertron. Η Planet X έχει κάνει φανταστική δουλειά με αυτά τα Dinobots. Αξίζει να τα έχετε στη συλλογή σας, είναι πάρα πολύ ωραίες φιγούρες, έχουν πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια επάνω και η άρθρωσή τους είναι φανταστική, οπότε ναι, είναι μια πολύ καλή προσθήκη για τη συλλογή σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.